Καλησπέρα σας, 5η 26 Μαΐου 2022, μαζί με τον Κωνσταντίνο Αντωνάκη. Κωνσταντίνε, στοχασμός επί της νιτσεϊκότητος της Μπαρμπαρά Στιγκλέρ. Ναι. Ταξιάρχη, μετά από συζήτηση που είχαμε, επιλέξαμε αυτό το θέμα στοχασμού, διότι είναι πάρα πολύ επίκαιρο, εφόσον βρισκόμαστε σε εποχή ιδιαίτερης ρευστότητος, όπου μπαίνουν ζητήματα κινήσεως της ιστορίας και ζητήματα φραγμών πάνω στην κίνηση της ιστορίας. Εμείς δεν θα στοχαστούμε τον Νίτσε, εμείς θα στοχαστούμε πάνω στον τρόπο που η αγαπημένη μας, μία από τις αγαπημένες μας φιλοσόφους, η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, καθηγήτρια του Πανεπιστημίου του Μπορντό, γεννήθηκε το 1971, έκανε τη διατριβή της στο Παρί 1, στο Παρίσι 1, στη Σορμπόν, στοχάζεται τον Νίτσε. Εμείς δεν θα περιγράψουμε πώς η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ στοχάζεται τον Νίτσε. Δεν θα περιγράψουμε αυτό, διότι θα, πώς να το πω, θα αυθαιρετούσαμε. Εμείς θα στοχαστούμε πάνω στο στοχασμό της. Και ενδεχομένως θα πέσουμε και έξω σε ζητήματα τα οποία θα νομίσουμε ότι τα στοχάζεται η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, αλλά με την ευθύνη της δικιάς μας μοναδικότητας, διότι κάθε άνθρωπος έχει μία μοναδικότητα, κάθε άνθρωπος, εμείς θα πούμε ότι αυτό καταλάβαμε. Και ενδεχομένως κάτι από αυτά που θα πούμε να, είναι, να τα έχουμε καταλάβει και σωστά. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον εκθέτει τις απόψεις της καθηγήτρια κυρία Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, παίρνει και την ευθύνη, παίρνει και την ευθύνη του ότι εμείς που δεν είμαστε στο μέγεθος του πνεύματός της, έχουμε την ανέδεια να στοχαστούμε επί του στοχασμού της. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτό άλλωστε είναι η ελευθερία. Μην μου πεις δημοκρατία, να μου πεις ελευθερία. Διότι, όπως λέει και η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, μας υπενθυμίζει, ο Νίτσε θεωρεί την δημοκρατία ότι είναι η κατάσταση, πες το πολίτευμα, της μάζας από τη μια και των ατομικών ιδιωτικοτήτων από την άλλη. Ατομικές ιδιωτικότητες, δηλαδή επιμέρους συμφέροντα του ενός ανθρώπου ή των συλλογικοτήτων, βλέπετε εταιρείες, πολυεθνικές, τοπικές, συλλογικά υποκείμενα και μάζα και όχλος, άρτων και θεάματα, ας πούμε, που λέγανε ότι άρτων και θεάματα δίνουν στον όχλο για να ψηφίζει, ας πούμε, έτσι, και να κάθεται φρόνιμος, στην παραγμιακή περίοδο της ρωμαϊκής δημοκρατίας, χωρίς να σημαίνει ότι η δημοκρατία ποτέ δεν είναι παρακμή. Η δημοκρατία είναι παρακμή και χείριστο πολίτευμα. Ενώ η ελευθερία όχι. Λοιπόν, και εδώ θα πούμε και άλλα πράγματα που μπαίνουν από το στοχασμό της Μπαρμπαρά Στιγκλέρ και μας υπενθυμίζει από τον Νίτσε. Γιατί λοιπόν διάλεξαμε την Μπαρμπαρά Στιγκλέρ? Διότι έχει βγάλει αυτό εδώ το υπέροχο βιβλίο στις εκδόσεις Folio, επί του οποίου μόνο από κάποια φραγμό, πώς να το πούμε, κάποια κομμάτια, απειροελάχιστα κομμάτια, εμείς έχουμε το χρόνο για σήμερα να σχολιάσουμε. Πρώτα ο Θεός, αυτό δεν θα το αφήσουμε αυτό το βιβλίο, θα το πάμε και παρακάτω και παρακάτω, όχι αφαιρετικά, άλλωστε και η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ τίποτα δεν κάνει αφαιρετικά, αλλά επί της πραγματικότητας την οποία βιώνουμε. Που είναι η πραγματικότητα του COVID-19, του κοροναϊού, που είναι η πραγματικότητα του πολέμου τώρα στην Ουκρανία. Και διαδέχεται, ας πούμε, τις προηγούμενες πραγματικότητες που, τι να πω, έτσι. Είναι όμως η μοντερνιτέ, είναι η νεωτερικότητα. Και εδώ κολλάει ο Νίτσε.
ως αν θέλεις προτέτειος του διανοητικού εγχειρήματος της νεωτερικότητος. Λοιπόν, Μπαρμπάρα Στιγκλέρ έχει γράψει αυτό εδώ το βιβλίο, όπως είπαμε, εκδόσεις Φόλιο, 2021, τέλη του 2021, και λέει «Νίτσε la vie», ο Νίτσε και η ζωή. «Une nouvelle histoire de la philosophie», μια νέα ιστορία της φιλοσοφίας. Εδώ, ας πούμε, γιατί νέα ιστορία της φιλοσοφίας. Νομίζω, και να με συγχωρεί η δασκάλισσα Στιγκλέρ εάν αναφέρετο, ότι νέα φιλοσοφία, επειδή νέα και πρωτόγνωρα είναι τα γεγονότα της οξυμένης νεωτερικότητος και μετανεωτερικότητος, δηλαδή το πικ της τεχνολογίας και του σπασίματος των παλαιών συμβάσεων, που εμείς σήμερα βιώνουμε. Γι' αυτό λέει «Une nouvelle histoire de la philosophie», μια νέα ιστορία της φιλοσοφίας. Διότι αυτό το σπάσιμο, το σπάσιμο των δύο πολέμων, πρώτου και δεύτερου, το σπάσιμο του ψυχρού πολέμου, αλλά το σπάσιμο των πετρελαϊκών κρίσεων, το σπάσιμο της 11ης Σεπτεμβρίου, το σπάσιμο των subprimes του 2008, της κρίσεως, της χρηματοπιστωτικής Lehman Brothers και όλα αυτά, αλλά και το σπάσιμο του πολέμου στο Ιράκ, του πρώτου πολέμου το 91, του δεύτερου πολέμου το 2003, στο Αφγανιστάν, το σπάσιμο που είναι οπωσδήποτε η διακίνηση της πληροφορίας, της τεχνολογίας και όλα αυτά, το πικ της τεχνολογίας, η κορύφωση της τεχνολογίας που θα το διαδεχθεί ένα νέο πικ, μια νέα κορύφωση, και αυτή τη νέα κορύφωση μια άλλη νέα κορύφωση, υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα πατηθεί κάποιο κομπί ολέθρου, και οπότε φύγαμε όλοι, λοιπόν, και μπαίνει και αυτό εδώ στο στοχασμό, και ο κίνδυνος δηλαδή, και οπωσδήποτε η εμπειρία του κοροναϊού, η υγειονομική εμπειρία των εμβολίων, της καταρρεύσεως των συνταγμάτων, των συμβάσεων των πολιτευμάτων, του διεθνούς δικαίου, των διακηρύξεων περί δικαιωμάτων του ανθρώπου και του πολίτου, και οπωσδήποτε ο πόλεμος τώρα στην Ουκρανία, που είναι μια αρχή προς κάποιες νέες καταστάσεις. Να λοιπόν, γιατί θεμελιώνω, ελπίζω επαρκώς, επιλέξαμε να στοχαστούμε επί του στοχασμού περί τον Νίτσε και περί της, αν θέλεις, συνδέσεως του Νίτσε με την βιολογία, διότι μπαίνει και αυτό εδώ το ζήτημα, θα το εξηγήσουμε, και έχουμε πει και εμείς κάποια πράγματα έτσι σε προηγούμενες συναντήσεις μας για τις ορμόνες, για όλα αυτά, οξυτοσίνα, οτοκίνη, η δομή του εγκεφάλου στον πειθαναγκασμό για τον εμβολιασμό, στον πειθαναγκασμό για την κοινωνική πειθαρχία. Λοιπόν, όλα αυτά η Μπαρμπάρα Στιγκλέρ τα θεωρεί τον πυρήνα της φιλοσοφικής της παρεμβάσεως, η οποία και με το διδακτικό της έργο, μάλιστα προείσταται και ενός μεταπτυχιακού που συνδυάζει, είναι pluridisciplinaire, δηλαδή είναι πολλών ειδικοτήτων μαζί, και συνδυάζει την φιλοσοφία, την φιλολογία, την πολιτική επιστήμη, την βιολογία, την ιατρική, και το κάνει στο Πανεπιστήμιο του Μπορντό αυτή τη διδασκαλία, και προείσταται αυτής της διδασκαλίας, αυτής της, του Master de, αυτού του μεταπτυχιακού. Λοιπόν, εδώ έχουμε να κάνουμε με τον Νίτσε, λοιπόν. Μάλιστα, εμένα με προβλημάτισε αν θα έπρεπε στον τίτλο να βάλουμε «Για την νιτσεϊκότητα ή για τον νιτσεϊσμό». Τελικά επιλέξαμε την νιτσεϊκότητα, διότι δεν είναι νιτσεϊσμός. Ο νιτσεϊσμός δείχνει και ένα σουηβίσμα, δηλαδή ότι ακολουθεί κάποιος έναν ισμό, όπως και ο χριστιανισμός
που ο Νίτσε λέει, γράφει το φοβερό του έργο που θα ήθελα να το αναλύσουμε κάποια στιγμή, για τον Αντίχριστο και την πτώση του χριστιανισμού. Μα δεν υπάρχει πιο χριστιανική άποψη από αυτήν. Το να είσαι Αντίχριστος, δηλαδή να είσαι κατά του γραφειοκρατικού μορφώματος που καπηλεύεται το Χριστό, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Άρα μακριά από μας οι χριστιανισμοί, οι ισμοί, ναι, καθένας κάνει τις επιλογές του, καθένας έχει τις προειδεάσεις του, καθένας έχει τα βιώματά του, καθένας έχει τους στοχασμούς του, αν θέλεις, τις επιλογές από το συλλογικό ασυνείδητο των προηγουμένων γενιών, και βεβαίως έχει μία, ξέρω εγώ, τοποθέτηση θετική ή αρνητική πάνω σε αυτό που λέγουμε θεολογική ανησυχία ή θεολογικό βίωμα. Αλλά το να είσαι χριστιανός είναι κακό πράγμα, διότι πας στον ισμό. Αυτά και ο πατήρ Γεώργιος ο Μεταλλινός, να έχουμε την ευχή του, όταν ήταν σε αυτήν την εκκλησία, τώρα είναι στη Τριαβεύουσα εκκλησία του Χριστού μας, τα έλεγε ότι οι ισμοί, οι θρησκείες και οι θρησκευτικότητες είναι ό,τι το πιο αισχρό. Και συμφωνούσε με τον Λούντβιχ Φόιερμπαχ και με τη μαρξιστική σκέψη περί το ότι η θρησκεία είναι το όπιο του λαού. Άρα δεν είπαμε νιτσεϊσμός της Μπαρμπαρά Στιγκλάρ, είπαμε νιτσεϊκότητα. Δηλαδή ότι ένα από τα εργαλεία που χρησιμοποιεί είναι ο Νίτσε, όπως είναι και ο Λίπμαν, όπως είναι και ο Φουκό. Δηλαδή το βιολογικό στοιχείο στην πολιτική, μέσα στο νεωτερικό πεδίο της τεχνολογίας, των αλλαγών κτλ. Και δεν είναι ισμός, δηλαδή δεν είναι σουηβίσμα, δεν είναι παρακολουθηματικό, δεν παρακολουθεί, δεν υπάρχει οπαδηλίκη. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον και ένα εργαλείο σκέψεως, χωρίς να σημαίνει ότι μπορεί αυτό το εργαλείο να το χρησιμοποιήσει κανείς στην πορεία του χρόνου περισσότερο, λιγότερο ή και να το εγκαταλείψει. Λοιπόν, η νιτσεϊκότητα λοιπόν της Μπαρμπαρά Στιγκλάρ, η οποία, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, κινείται στον χώρο της βιοφιλοσοφίας, δηλαδή της φιλοσοφίας εκείνης η οποία λαμβάνει σοβαρά υπόψη της το βιολογικό ελαττήριο, το βιολογικό, αν θέλεις, εφαλτήριο του ιστορικού και διανοητικού ελαττήριου προς Θεού, να μην φύγει και γυρίσει πίσω και πέσει στα μούτρα μας. Να, ένας άλλος κίνδυνος του στοχασμού. Μην επεκτείνεις τον στοχασμό σου σε σημείο που δεν μπορείς να τον ελέγξεις, γιατί θα τον φας στη μάπα. Θα φύγει το ελαττήριο και θα σου σπάσει τα μούτρα. Εκτός πια και αν το ξεχυλώσεις τόσο πολύ, οπότε θα γίνεις γελίος. Θα σου γίνει σύρμα. Άρα δεν ξέρω αν κατάφερα να γίνω. Κοίταξε. Τον στοχασμό μας πρέπει να τον αφήνουμε να ξεχυλίζει μέχρι εκεί που μπορούμε να τον ελέγξουμε. Μέχρι εκεί που μπορούμε να αποδείξουμε πράγματα τα οποία έχουν κάποια πιθανότητα να τα έχουμε αποδείξει. Κατάλαβες τι λέω. Ναι. Να αποδείξουμε πράγματα τα οποία έχουν κάποια πιθανότητα ότι τα έχουμε αποδείξει. Δηλαδή και η απόδειξη την οποία εμείς προβάλλουμε είναι υποκειμενική, για το όνομα του Θεού υποκειμενική. Τώρα σε αφήσει. Διαφορετικά, αν το αφήσουμε, θα φύγει, θα πέσει απάνω μας, θα μας συντρίψει. Ή, εάν καταφέρουμε και το προεκτείνουμε τόσο πολύ και το κάνουμε σύρμα, θα μας γελιοποιήσει. Είναι αυτό που έλεγε ο Μάρξ, προς Θεού δεν είμαι μαρξιστής. Δεν ξέρω αν έλεγε προς Θεού, δεν είμαι μαρξιστής. Ήτανε και μασόνος ο Μάρξ. Εκτός των ανώπων και ο Λένιν, δηλαδή όλα τα παιδιά είναι από εκεί. Λοιπόν, συμβαίνει και στις καλύτερες οικογένειες. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις σημειώσεις μας. Αρχίζει λοιπόν η Μπαρμπαρά Στιγκλάρ σε αυτό το βιβλίο, «Νίτσε και η ζωή, μια νέα ιστορία της φιλοσοφίας», εκδόσεις Folio. Κάνω έκκληση να αγοράσουν τα δικαιώματα μεταφράσεως και να το μεταφράσουν στα ελληνικά, αξίζει το κόπο. Όπως όλα τα βιβλία της Μπαρμπαρά Στιγκλάρ, και όχι μόνο, και άλλο. Αλλά η Μπαρμπαρά Στιγκλάρ είναι μια από τις αγαπημένες μας. Λοιπόν, αρχίζει από ένα γεγονός, το οποίο γεγονός είναι σταδιάκι. Έχουμε πει και άλλες φορές ότι το 1851
Και λίγο πριν αρχίσει ο Κρυμαϊκός πόλεμος, έγινε μια μεγάλη έκθεση στο Λονδίνο. Από εκεί και πέρα, παγκόσμια έκθεση. Από εκεί και πέρα, παρόλο ότι έγινε και ο προσο-αυστριακός πόλεμος και ο προσο-γαλλικός πόλεμος, όπου εξελίχθηκε τελείως ως γερμανο-γαλλικός, επειδή στο Παρίσι ενοποιήθηκε η Γερμανία επί τον Κάιζα Βίλεμ τον πρώτο, ο οποίος εστέφη στην αίθουσα των κατόπτρων της Βερσάη, καθόλου τυχαίο. Zwei Volk, eine Nation. Δύο λαοί, ένα έθνος. Φράγκοι. Zwei Volk, eine Nation. Eine Nation. Eine Nation. Λοιπόν, ξεκινάει η παγκοσμιοποίηση, η οποία είναι αναισθόσα τώρα. Η παγκοσμιοποίηση, η οποία ο Φουκουγιάμα μας λέει, το έχουμε ξαναπεί στο έργο του «Το τέλος της ιστορίας και ο τελευταίος άνθρωπος», ότι επειδή σου δίνει την ευχαρίστηση ο φιλελευθερισμός, ότι πραγματούται το είναι σου, κατά την χεγγελιανή ηρωική εκδοχή και κατά το χεγγελιανό ηρωικό παράδειγμα, που ο άνθρωπος έχει και το θυσιαστικό και αυτοθυσιαστικό στοιχείο της υπερβάσεως του είναι του, λέει ο Φουκουγιάμα, βέβαια το έχει αναιρέσει μετά, ότι το έχει αναιρέσει μετά την 11η Σεπτεμβρίου, δεν νομίζω όμως ότι, τέλος πάντων, λέει ότι εδώ πέρα τελειώνει η ιστορία, διότι πραγματούται το ανθρώπινο είναι. Δίνει ο φιλελευθερισμός όλες τις δυνατότητες να πραγματώσεις το είναι σου. Έπεσε ολοκληρωτισμός των Σοβιετικών, άρα κανένα πρόβλημα. Εγκλεισμοί με τον COVID. Κοίτα αυτό τι είναι. Το top της απολυταρχίας. Λοιπόν, άρα, εφόσον λοιπόν ζούμε σε μια περίοδο που δίνει και ψευδεστήσεις περί του τέλους της ιστορίας, πρέπει να δούμε πότε αυτή η περίοδος των ψευδεστήσεων αρχίζει. Και η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ στοχάζεται πάνω στον Νίτσε και λέει, για κοιτάξτε να δείτε πότε γεννήθηκε ο Νίτσε, και είπαμε το 1851 ότι έγινε η μεγάλη έκθεση, που είναι το ξεκίνημα των τεραστίων εμπορικών δραστηριοτήτων, άρα ο καπιταλισμός υπερμεγενθύνεται και η παγκοσμιοποίηση εμφανίζεται. Ο Νίτσε λέει, η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ μας θυμίζει ότι γεννήθηκε το 1844, πέθανε το 1900. Εφόσον λοιπόν ο Νίτσε το 1844 γεννιέται μαζί με τον τηλέγραφο. Τι σημαίνει τηλέγραφος? Σημαίνει η διακίνηση των μηνυμάτων. Τα-τα-τα-τα-τα-τα-τα-τα. Ήταν ασύλληπτο για την εποχή. Μετά ήρθε το τηλέφωνο, μετά ήρθε το αυτοκίνητο, μετά ήρθε το αεροπλάνο, μετά ήρθαν οι γεγονότα. Άρα, ο Νίτσε είναι πολύ λογικό να εμπνευστεί από την έννοια της εξελίξεως, από την έννοια της ροής της ιστορίας. Η ροή της ιστορίας. Μπορούμε δηλαδή να δούμε εμείς εδώ στην εμπειρία την εναισθώσα το τι ροή ιστορίας έχει γίνει, πες μου εσύ από πότε. Να πούμε από την 11η Σεπτεμβρίου, να πούμε από την Lehman Brothers, να πούμε από τα ελληνικά μνημόνια, να πούμε από τις πυρκαγιές που έχει υποστεί η Ελλάδα, να πούμε από το θλιβερό και αδόκητο αιωνία του μνήμη θάνατο του Γρηγοροπούλου και το κάψιμο της Αθήνας, να πούμε από τη Μαρφίν, να πούμε από την ήμια αποσταθεροποίηση του καθεστώτος στην Ελλάδα και πάλι την σταθεροποίησή του υπό δυσμενέστερες οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες. Να πούμε το ότι
ένα 20% τουλάχιστον των Ελλήνων πάει στον κουβά. Συγγνώμη για την έκφραση, αλλά αυτό είναι. Πάει στην τεφροδόχο. Να πούμε ότι φύγανε τόσοι νέοι άνθρωποι, εξειδικευμένοι, τεχνίτες, μάγειροι, ερευνητές, επιστήμονες, το ένα το άλλο στο εξωτερικό. Λοιπόν, δεν είναι μόνο επιστήμονες, είναι και πολλοί άλλοι ταλαντούχοι νέοι άνθρωποι. Να πούμε για τη μετανάστευση, να πούμε. Άρα, τι έχουμε, evolution. Εξέλιξη. Και εδώ μας λέει η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ ότι επειδή ο Νίτσε γεννήθηκε σε αυτό το χρονικό πλαίσιο, το οποίο και εμείς βιώνουμε σε μια άλλη του μορφή, όχι σε μια άλλη του μορφή, σε ένα άλλο επίπεδο. Σε ένα επίπεδο μεγαλύτερας εξελίξεως. Αυτή η εποχή χαρακτηρίζεται, να την είπα τη λέξη, από την evolution, από την εξέλιξη. Είναι η εξέλιξη των πραγμάτων που να έδωσα κάποια παραδείγματα πριν. Η εξέλιξη, μέσα σε αυτή την εξέλιξη, και μάλιστα μας λέει ότι, αυτό το λέει φλου στα γερμανικά, ο Νίτσε, όπου το φλου είναι κοντά στο, είναι δηλαδή το ίδιο με το ποτάμι, στα γερμανικά ή περίπου το ίδιο. Λέει η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, φλεύ, δηλαδή η πηγή του νερού που τρέχει. Πηγή του νερού που τρέχει, πού μας παραπέμπει αυτό, στον Ηράκλειτο. Αυτό ξεκινάει λοιπόν ο Νίτσε από τον Ηράκλειτο. Και αφού ξεκινάει από τον Ηράκλειτο, βάζει ένα στοιχείο της φυσικής, το οποίο το βιώνουμε και εμείς σήμερα, την ροή των πραγμάτων. Μπορείς να μπει στην ίδια κατάσταση της εμπειρίας των πλατιών του 10 και του 11, στην πλατεία Συντάγματος. Δεν μπορείς, διότι λέει ο Ηράκλειτος ότι δεν μπορείς να μπεις δύο φορές στον ίδιο ποταμό. Βιώνεις όμως μια αλληλουχία γεγονότων, τα οποία συνδέονται με τα γεγονότα της κυβερνήσεως Γεώργιου Παπανδρέου, του Νεωτέρου, του κυρίου Παπαδήμου, του κυρίου Σαμαρά, του κυρίου Τσίπρα κτλ. Κτλ. Μέχρι τον κύριο Μητσοτάκη. Δηλαδή έχεις ένα ιστορικό πλαίσιο που χαρακτηρίζεται από ευολουσιό, από εξέλιξη, όπως μας λέει ο Νίτσε, μετερχόμενος στον Ηράκλειτο, αλλά που δεν μπορείς να μπεις δύο φορές στην ίδια στιγμή του ποταμού. Είναι ο ποταμός των συγκεντρώσεων, είναι ο ποταμός με τις μούτζες προς τη Βουλή, είναι ο ποταμός με το κάψιμο της Μαρφίν, είναι, αλλά δεν είναι το ίδιο ποτάμι, δεν είναι το ίδιο νερό. Δηλαδή, θα πας παρακάτω. Και για να επιβιώσεις, εδώ περνάει από τον Ηράκλειτο, τώρα τα λέμε εντάχει αυτά, θα συνθεώμα, για να έχουμε, θα ξανάρθουμε σε αυτό το βιβλίο, της Μπαρμπάρα Στιγκλέρ. Τι στοιχείο μπαίνει εδώ? Μπαίνει η προσαρμογή. L'adaptation. Η προσαρμογή. Δηλαδή, ότι για να επιβιώσεις στον οριμαγδό των μνημονίων, όπου πολλοί άνθρωποι χάσαν τις δουλειές τους, ακόμα όχι επειδή καταργήθηκαν μόνο οι θέσεις εργασίας, αλλά επειδή διώχθησαν και πειθαρχικά. Υπάρχουν εκατόμβες πειθαρχικών διώξεων, όπου απελήθηκε ο κόσμος εκδικητικά. Ιδίως αν θέλεις, η εμπειρία της συγκυβερνήσεως Σαμαρά Βενιζέλου ήταν εντελώς εκδικητική. Εγώ μπορώ να σου πω ότι είχε οργανωθεί και, ας πούμε, τότε βλακωδώς εγώ συζήταγα με ανθρώπους οι οποίοι με παγίδευαν και με έδιναν. Αλλά πέρα τούτου, μάλιστα ένας από αυτούς έκανε και μια προσπάθεια να μου πει εμέσως, έλα κάνε αυτό για να μην έχεις, ξέρω εγώ, και ένας άλλος μου είπε κάνε και αυτό για να μην έχεις. Λοιπόν, δεν έκανα ούτε το ένα ούτε το άλλο, άρα δεν είχα adaptation, δεν είχα προσαρμογή, και όχι μόνο εγώ, δεν το παίζω ήρωας, ίσως είναι και η λυθιότητα και αυτή. Αλλά θέλω να σου πω ότι στην evolution, στην εξέλιξη την Νίτσεϊκή, όπως
την προσεγγίζει η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ στην εξέλιξη, μπαίνει το στοιχείο της adaptation, μπαίνει το στοιχείο της προσαρμογής. Εδώ, έναν αστερίσκο. Η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ έχει γράψει το 2019, πριν φανεί η εμπειρία του COVID, της ΝΕΦ, του COVID, του κοροναϊού, έχει γράψει ένα βιβλίο, πολύ σπουδαίο, που και αυτό θέλω να προσεγγίσουμε, σε παρακαλώ θερμά, το Il faut s'adapter. Πρέπει να προσαρμοστούμε. Και δεν είναι κέλευσμα, πρέπει να προσαρμοστούμε. Βάζει μια βιολογική αναγκαιότητα προσαρμογής προς τον φιλελευθερισμό ως αυτός εκδηλούνται το 2019. Που είναι η συντριβή όλων των κοινωνικών δικαιωμάτων, όλων των ιστορικών κατακτήσεων της εργατικής τάξεως, όλων των κοινωνικών εγγύησεων. Και τώρα λέει ότι αυτό το βιβλίο της έχει ακυρωθεί, διότι αυτό που βιώνουμε είναι πολύ πιο σκληρό, είναι κβαντικά, εγώ θα έλεγα, πιο σκληρό από αυτό που βίωνε η ανθρωπότητα. Άρα και η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ, όταν έγραφε το βιβλίο Il faut s'adapter, όταν έγραφε το βιβλίο πρέπει να προσαρμοστούμε, όχι για να μας καλέσει να προσαρμοστούμε, αλλά για να μας δείξει ότι ποιοι βιολογικά θα επιβιώσουν στον οριμαγδό αυτό που λένε σχηματικά νεοφιλελευθερισμού. Και εκδόθηκε αυτό το 2019 και έχουμε 2022. Ναι, και λέει η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ, είδε από το 2021, ότι το βιβλίο μου αυτό έχει ακυρωθεί. Μπορεί να μας είναι χρήσιμο, και ανατρέχω πολλές φορές αυτό το βιβλίο, και αν θέλεις να το παρουσιάσουμε, διότι δείχνει τη μέθοδο. Αλλά επί της ουσίας δεν είχαν φανεί τα ζηλεζόντα. Κίτρινα γυλαίκα, όταν το έγραφε, δεν είχαν φανεί τα ζηλεζόντα. Τα κίτρινα γυλαίκα δεν είχαν φανεί και έγραψε αυτό το βιβλίο, το Il faut s'adapter, πρέπει να προσαρμοστούμε. Σε τι μας είναι χρήσιμο? Για τη μέθοδο. Για να δούμε δηλαδή με ποια βιολογική μέθοδο ο άνθρωπος αυτοτοποθετείται και καλείται να τοποθετηθεί, ακόμα και θυσιαστικά, όπως κάνανε πάρα πολλοί. Όπως έκανε ένας συνάδελφος που είναι αυτός, είναι στον χώρο της μέσης εκπαιδεύσεως, ο οποίος εδιώχθη, τιμωρήθηκε για τη δράση του στις πλατείες, εκδικητικά με άλλα προσχήματα, και μετά ξαναδιώχθηκε με αποτέλεσμα να είναι απολυμμένος τώρα και να έχει υποστεί εγκεφαλικό επεισόδιο και να σέρνεται. Έχουν φύγει άνθρωποι οι οποίοι δεν ακολουθούσαν το κέλεσμα της ανταπτασιών, την οποία δεν την προτείνει ο Νίτσε, αλλά την θεωρεί, αν σωστά ερμηνεύω την νιτσεϊκότητα της Μπάρμπαρα Στιγκλέρ, ότι μπαίνει ως στοιχείο στην εξέλιξη της evolution, στην εξέλιξη της εξελίξεως, όπως αυτή μας την παρουσιάζει ο Ηράκλητος. Εδώ επίσης μας λέει ότι η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ μας θυμίζει ότι ο Νίτσε έχει να ασχολείται με την ενσωμάτωση, την ενκορπορασιόν. Ενκορπορασιόν τι είναι? Ότι το είναι του ανθρώπου, το είναι της ατομικότητας ή της συλλογικότητας, παίρνει στοιχεία από το περιβάλλον και τα βάζει μέσα του, incorporis. Δηλαδή μέσα στο σώμα του, μέσα στο είναι του. Ποιο είναι αυτό το πρώτο στοιχείο που βάζουμε μέσα στο είναι? Στην υγεία μας. Τι έκανα τώρα? Ενσωμάτωσα. Τι ενσωμάτωσα? Το νερό. Δίψαγα κιόλας. Έκανε μια incorporation. Μια ενσωμάτωση. Αυτή είναι βιωματική. Την τροφή, nutrition, την τροφή. Την κάνουμε incorporate. Την ενσωματώνουμε. Αυτή η και εσύ ενσωμάτωση έκανες. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η ενσωμάτωση μπαίνει μέσα σε όλη τη λογική της Ηρακλητίου εξελίξεως και του βιολογικού κελεύσματος της προσαρμογής, έτσι ώστε να έχουμε μία τριάδα εμπειριών, την αναπόφευκτη εξέλιξη, δεν μπορούμε να μπούμε δύο φορές στον ίδιο ποταμό, την προσαρμογή, δηλαδή πώς τοποθετούμεθα απέναντι στο κέλεσμα της προσαρμογής, που αυτό μπορεί να είναι και μια μανιώδης ή ακόμα και ορθολογική προσπάθειά μας
να αλλάξουμε αυτό που είναι έξω από εμάς. Είναι η θυσιαστικότητα του Παπαφλέσσα και των συντρόφων του, αιωνία του συμνήμη και την ευχή και την ευλογία του πατρός Γρηγορίου δικαίου να έχουμε, του Παπαφλέσσα, που στο Μανιάκι πήγαν και πέσαν. Πότε? 26 Μαΐου έχουμε σήμερα. Σαν εχθές, 25 Μαΐου. Αυτό τι κάνανε? Κάνανε μία ανταπτασιόν, προσαρμοζόμενη όμως θυσιαστικά απέναντι στην ευολισιόν, στην εξέλιξη που είχε να κάνει με την έλευση του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Δεν είναι? Η Πελοπόννησος είναι Πελοπόννησος, ήταν και πριν, ήταν και τότε όταν έπεσε ο πατήρ Γρηγόριος Δικαίος, ο Παπαφλέσσας. Είναι και τώρα, αλλά δεν είναι το ίδιο. Είναι το ποτάμι που έχει κυλήσει. Αλλά είναι το ποτάμι, είναι η Πελοπόννησος. Okay. Λοιπόν, εδώ όμως μπαίνουν και κάποια στοιχεία μέσα από τις σημειώσεις που έχω κρατήσει, που μας λένε ότι... θα σου πω τώρα γιατί γελάω. Ότι μπαίνει στο θέμα της ροής, μπαίνουν άλλα δύο χαρακτηριστικά. Είναι η κίνηση του Διονύσου, ο Θεός Διόνυσος, που δεν καταλαβαίνει τίποτα άλλο από την κίνηση. Πάμε στην πλατεία να φωνάξουμε ζήτω το όχι. Οι άλλοι συμπολίτες μας στο Παναθηναϊκό στάδιο φώναζαν «Μένουμε Ελλάδα, ζήτω το ναι». Στον Ενεστώτα συνεχιζόμενο εμφύλιό μας. Είναι ο Διόνυσος που κυλάει τα γεγονότα. Αλλά είναι και ο Θεός Απόλλων, ο οποίος βάζει αυτό που η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, επεμβαίνοντας, σημειώνοντας πάνω στα γραφόμενα του Νίτσε, το ονομάζει «Stasis et clôture». Δηλαδή, στάση, εγώ το clôture θα το έλεγα ανάχωμα. Στάση και ανάχωμα. Δηλαδή, και εδώ βάζει τον Πλάτωνα ως ένα πρώτο παράδειγμα. Λέει, για κοιτάξτε, αυτή η εξέλιξη που λέει ο Νίτσε, που λέει ο Ηράκλειτος, που λέει ο Νίτσε, δεν μπορεί να αφήσει αυτή η εξέλιξη τον Νίτσε χωρίς να σκεφτεί πως η ιστορία έχει σημεία όπου σταματάει. Συνεχίζεται μετά η ροή και θα έρθω στην επικαιρότητα, στο ενεστός βίωμά μας τώρα, του COVID και της Ουκρανίας. Αλλά κάπου μπαίνει το σημείο, να που λέει ο αδελφός Διονύσιος ο Λωμός, ο ποιητής μας, «Λευτεριά, για λίγο πάψε να χτυπάς μου το σπαθί και έλα σίμωσε και κλάψε εις του Μπάιρον το κορμί». Δηλαδή, το εξεγερσιακό γεγονός είναι το Ηρακλήτιο ποτάμι και η διονυσιακή κίνηση της εξεγέρσεως του 21 και η σταζή και κλωτιούρα και η στάση και το ιστορικό ανάχωμα είναι η θυσία του Lord Byron, του αδελφού τέκτονας και αυτός, Λόρδου Βίρονος Μπάιρον. Και ο Διονύσιος Τόλωμος, τέκτονας. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο. Άρα, και ό,τι εμείς έχουμε ζήσει, έχει αποκρουστικές, ηρωικές, μεθυστικές, δύσοσμες, αρωματιστές, αρωματισμένες, ξινές, γλυκές στάσεις και αναχώματα. Και το πρώτο ανάχωμα, λέει η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, μετερχόμενη την σκέψη του Ηρακλήτου και του
δύο θεωρήματος πια του Νίτσε, είναι το ότι εμφανίζεται ο Πλάτων. Γιατί γελάω? Διότι δεν ξέρω ποια ήταν η γνώμη του Σωκράτους για τον Πλάτωνα. Δηλαδή το φαντάζομαι στις Σιρακούσες νιώτη μνήμη, να... διότι θέλεις εκεί να κάνει καθεστώς. Και ακόμα, εντάξει, τον κυνήγησα. Λοιπόν, εκεί επιχείρησε να βάλει μια υλική υποστατή στάση, δηλαδή να κάνει την πολιτεία στις Σιρακούσες. Έφυγε βράδυ. Γλίτωσε την τελευταία στιγμή. Λοιπόν, οι Σιρακούζες δεν μας θέλουν. Εκεί δηλαδή, το κατάλαβα και εγώ το 2012. Λοιπόν, οι Σιρακούζες δεν μας θέλουν. Πάμε γρήγορα στην παραλία να μπούμε στο καράβι να φύγουμε. Εκεί λοιπόν ο Πλάτων βάζει την στάση στη ροή που λέγεται όχι το πολίτευμα, η πολιτεία των Αρίστων. Οι φιλόσοφοι θα βασιλεύσουν, οι βασιλείς θα φιλοσοφήσουν. Και μετά από κάτω, ας πούμε, οι άλλοι που θα ασχοληθούν με το πλουτίνδιν, όπως στη Βενετία, ας πούμε, έμποροι, κερδίστε λεφτά και αν θέλεις και κάπως, Charles de Gaulle, που χτύπησε τα κόμματα Citoyens, Cicevous, πολίτες πλουτίστε. Άλλη ιστορία αυτή. Λοιπόν, να μην μπούμε σε τέτοια. Και από κάτω οι φύλακες. Ροπαλοφόροι για να κρατάνε την ησυχία της πόλεως. Αυτή είναι η πρώτη φιλοσοφική, ας πούμε, στάσης, το πρώτο φιλοσοφικό ανάγχωμα που μπαίνει στην Ηρακλήτιο κίνηση και στο εγχείρημα του, στην πράξη του Θεού Διονύσου να τρέχει η ιστορία και που έρχεται ο Θεός Απόλλων και αυτή την ιστορία, σε αυτό βάζει το ανάγχωμα και το ανάγχωμα παίρνει την πρώτη φιλοσοφική του μορφή με τον Πλάτωνα. Δεν μ' αρέσει η σύγκριση ανάμεσα, και έχω κάνει μια εργασία εκεί, ανάμεσα στον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη, έχει καταλήξει μπούρδα να ασχολούμεθα όλοι με τις διαφορές Πλάτωνος και Αριστοτέλους. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορώ να θεωρήσω τη σκέψη του Αριστοτέλους ως ανάγχωμα, αλλά τον θεωρώ ως... ποιος είμαι εγώ να μου πεις να τον θεωρώ, τέλος πάντων από ό,τι η βλακεία μου καταλαβαίνει, ότι ο Αριστοτέλης είναι αυτός που συστηματοποιεί. Και δεν είναι ούτε ο Νίτσε, ας πούμε, μπορείς να τον πεις ότι είναι αριστοτελικός. Ο Νίτσε είναι Νίτσε. Ούτε βέβαια αριστοτελικός είναι ο Χόμπς ή αριστοτελικός είναι ο Μακιαβέλη. Αν και ο Αριστοτέλης, όπως και ο Νίτσε, απεχθανόταν τη δημοκρατία και τη θεωρούσε το τρίτον και έσχατον της πόλεως νόσημα, η τρίτη και τελευταία αρρώστια της πόλεως. Όπως τη δημοκρατία την απεχθάνομαι και εγώ, τη φτύνω. Λοιπόν, είμαι, όπως έχω πει, με το πολίτευμα της Ελβετίας, το οποίο το έχει συγγράψει και το έχει εφαρμοστεί από τον Καποδίστρια, μου έχουν έρθει και δύο βιβλία, όχι ένα βιβλίο, περιμένω μετά το άλλο, έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Το πρώτο μιλάει για το πολίτευμα της Ελβετίας, μόλις το διαβάσω θα το σχολιάσουμε, και το δεύτερο μιλάει για το 1874, όπου η λαοκρατία εγκαθιδρύθηκε στην Ελβετία. Λοιπόν, είπαμε ο Νίτσε, και συμφωνώ με το δάσκαλο Νίτσε, και τη δασκάλα Στιγκλέρ, χωρίς να λέει, η Στιγκλέρ δεν λέει ότι είναι κατά της δημοκρατίας, διότι είναι και καθηγήτρια. Μάλιστα έχει γράψει και ένα βιβλίο, La Democracia en Pandemie, η δημοκρατία στην πανδημία. Και αυτό πρέπει να το αναλύσουμε, να στοχαστούμε και επ' αυτού. Λοιπόν, και φροντίζει τα βιβλία της να έχουν προσιτή τιμή, να είναι δηλαδή, να βλέπεις, ας πούμε, αυτό εδώ το βιβλίο, που θα μπορούσε να είναι μια βιβλιά, έτσι αλλιώς, καλό,
Αυτό κάνει 8,70, 13 και 90, και 74, 13 και 74 με έχει έρθει στην Ελλάδα εμένα. 8 και 70 που λέτε στη Γαλλία. Ο Νίτσε και η ζωή. Μη μας το πει κανένα τριαντάρι κανένας που θα το μεταφράσει εδώ, θα είναι άδικο. Λοιπόν, θέλω να πω ότι η στάση, η Απολλώνιος στάση που μπαίνει από τον Πλάτωνα, μπορούμε να κάνουμε ένα άλμα και να την θεωρήσουμε ως μία στάση αστόχαστη, απέδευτη, μία στάση βάρβαρη, που βάζει αυτό που λέμε στη Γαλλία το état d'urgence, η κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Η κατάσταση εκτάκτου ανάγκης που μπήκε μετά το χτύπημα στο Σαρλί Εμπντό τον Ιανουάριο του 2015. Και η Γαλλία από τότε, παρά το Σύνταγμα, είναι σε état d'urgence. Και βγαίνει το Συνταγματικό Συμβούλιο και λέει ναι. Μεταξύ, στο Συνταγματικό Συμβούλιο τα 2/3 νομίζω είναι από το Σοσιαλιστικό Κόμμα, το οποίο σήμερα είναι ανύπαρκτο, το Σοσιαλιστικό Κόμμα, και προεδρεύεται και τον Ρολάν Φαμπιούς, ο οποίος ήταν και πρωθυπουργός του Φρανσουά Μιτράν, πρόεδρου, και υπουργός των εξωτερικών του πρόεδρου Φρανσουά Ολάντ. Άλλη ιστορία. Λοιπόν, η βάρβαρη λοιπόν στάση που μπαίνει από την κατάσταση εκτάκτου ανάγκης προσβάλλει και τον Απόλλωνα, διότι ο Απόλλωνας είναι ηρωικός θεός και είναι ο θεός του μέτρου που στην διονυσιακή ροή βάζει ένα ανάχωμα. Εδώ και πρέπει στη ροή των πραγμάτων να μπαίνει ένα ανάχωμα. Αλλά είδαμε ότι τα αναχώματα που μπαίνουν στην ιστορία ώστε να ισορροπήσει και να μην γίνει καταρακτώδης η εξέλιξη η Ηρακλήτιος του ποταμού και η εξέλιξη την οποία μας παρουσιάζει και μετερχόμενος στον Ηράκλειο και ο Νίτσε, αυτή σπάνια είναι, σπάνια αυτά τα αναχώματα είναι του ύψους του Θεού Απόλλωνος. Ας πούμε, ο Νίτσε πεθαίνει το 1900, είπαμε έτσι, 1844-1900. 14 χρόνια μετά τι γίνεται για να μπει στάση στη ροή της παγκοσμιοποίησης. Η στάση, το ανάχωμα, έχει το λειτουργικό ρόλο της, θα έλεγα εγώ έτσι, της βελτιοποιήσεως, της καλυτερεύσεως, της ποιότητος του ποταμού που είναι η ροή, που είναι ο Διόνυσος. Μα όταν η ανθρωπότητα, εξού και η πεπτοκία φύση του ανθρώπου, αποδεικνύεται. Εξού και αποδεικνύεται η πεπτοκία φύση του ανθρώπου. Όταν μπαίνει η στάση, μπαίνει με τη δολοφονία του πρίγκιπα Φρανς Φέρντιναντ της Αυστρο-Ουγγαρίας. 29 Ιουνίου του 1914 στο Σαράγεβο. Και με τον κουφιοκεφαλάκια τον Βίλεμ τον δεύτερο, συγγνώμη, ο Βίλεμ πρώτος ήταν εξαίρετος, τον Βίλεμ τον δεύτερο, της Γερμανίας τότε, τον τρίτο Κάιζα της Γερμανίας, ήταν ο δεύτερος ήταν ο πατέρας του Φρίντριχ. Ο Βίλαμ πρώτος ήταν ο παππούς του. Λοιπόν, ο Βίλαμ ο δεύτερος κάνει πόλεμο. Μα ο πόλεμος, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, είναι μια Απολλώνιος στάσης. Αλλά έχει την ποιότητα του Θεού Απόλλωνος? Όχι. Μα δεν έχει ούτε, αν θέλεις, και το ειδονικό στοιχείο του κρασιού του Θεού Διονύσου. Είναι απόδειξη, εγώ το λέω αυτό, μπορεί να λέω και μπούρδες, της πεπτοκίας φύσεως του ανθρώπου. Όπου στη ροή την οποία μας περιγράφει ο Νίτσε και αναλύει η Μπαρμπάρα Στίγκλαρ, ο άνθρωπος βάζει αναχώματα, που είναι λογικό να μπαίνουν αναχώματα, όχι για να βελτιώσει τον ποταμό, αλλά για να τα κάνει όλα, μην πούμε. Το λέγαμε πριν κατηδίαν. Λοιπόν, και εδώ ξαναγελάω, διότι ο άνθρωπος χάνει και την αυτοσυνειδησία του. Φέρει πίν,
Μπορεί να σκεφτεί ο άνθρωπος πώς ήταν η ζωή του πριν την εμπειρία του κοροναϊού. Ο άνθρωπος is adapt, προσαρμόζεται. Αλλά η προσαρμογή του δεν είναι ηρωική. Τι είναι? Ποιοτικά κατώτερη των πραγμάτων. Γιατί? Διότι δεν έχει τη θυσιαστικότητα του Νίτσε που λέει εμένα με ενδιαφέρει εσύ και εσύ και κανένας άλλος, διότι η άλλη είναι η ανθρωπότητα. Είναι selective. Είναι επιλεκτικός ο Νίτσε. Η άλλη λέει είναι η ανθρωπότητα. Τα κουρέλια. Ουστ. Έτσι λέει ο Νίτσε. Και συμφωνώ μέσα από την καρδιά μου. Και μέσα από την ψυχή μου. Λοιπόν. Άρα δεν θυμόμαστε πως ήταν η ζωή πριν τον κοροναϊό. Γιατί? Μια ανάμνηση. Ναι, διότι όπως ο Νίτσε είναι selective, δηλαδή είναι επιλεκτικός και λέει εσύ και εσύ, αλλά και για τους άλλους το διαφορό είναι η ανθρωπότητα, έτσι και τα κουρέλια της ανθρωπότητος είναι και αυτά selective. Au niveau de la mémoire, στο επίπεδο της μνήμης, είναι επιλεκτική. Άρα, η μνήμη προέρχεται και μας το λέει η Μπαρμπάρα Στικλέρ, αυτό επεξεργαζόμενοι το βιολογικό στοιχείο του Νίτσε, το οποίο συνεχίζεται από το Λίπμαν και από το Φουκό, θυμούνται επιλεκτικά. Δεν ξέρω να πει. Ερωτησούλα. Αυτό πιστεύεις ότι είναι μια νοητική κατάσταση, μια πνευματική κατάσταση, είναι μια ψυχική, δεν θα σου λέγα κατάσταση, αλλά μια ψυχική δίωδος? Είναι η ενσωμάτωση της μετριότητας, του φόβου, της αθλειότητος, της ιταμότητος, του καιροσκοπισμού, εν όλο της πεπτοκίας φύσεως. Για μένα, δεν έχω δει να το λέει στο βιβλίο Μπαρμπάρα Στιγκλέρ, θα το διαβάσω ξανά, σύνθεο, αλλά δεν βάζει αυτό το στοιχείο, παίρνω την ευθύνη να το βάλω εγώ, ότι η selection, ότι η επιλογή του ανθρώπου έναντι των συμβαινόντων, όπου εξάγεται η μνήμη, γεννιέται η μνήμη, γεννιέται ως απόρριψη της ουσίας, είναι το ότι ο άνθρωπος επιλέγει κατά την ιδιοτέλειά του, νοούμενη ως εξυπηρέτηση της βιολογικής υποστάσεως της δικιάς του και της φωλιάς του για να εξυπηρετηθεί ο ίδιος και των παιδιών του για να εξυπηρετηθεί ο ίδιος. Και η μάνα γι' αυτό αγαπάει. Ή ακόμα και γι' αυτό μπορεί να θυσιαστεί για να δικαιωθεί ως μητέρα. Δεν ξέρω αν κατάφερα. Πάμε τότε. Για μένα είναι σωσαρίς. Και λέει λοιπόν ότι la vie c'est l'incorporation, ότι η ζωή είναι η ενσωμάτωση. Ναι, λοιπόν, η ενσωμάτωση της επιλογής και του μετασχηματισμού της επιλογής σε μνήμη και η ενσωμάτωση της μνήμης. Θυμόμαστε πώς ζούσαμε πριν τον COVID, πριν τον κοροναϊό. Κοροϊδέα είναι οι άνθρωποι να το θυμηθούν. Χιμπατζίδες είναι. Λοιπόν, και το έχω σημειώσει και εδώ. Nous incorporons à travers le mémoire et par le mémoire. Ενσωματώνουμε μέσα από τη μνήμη και με τη μνήμη. Από όπου προκύπτει και η ιστορικότητα. Η ιστορικότητα τι είναι? Η σόρευση των αντιτιθεμένων πραγμάτων. Αυτά όμως τα αντιτιθέμενα πράγματα, οι άνθρωποι τα περνάνε από μια κλεισάρα για να επιβιώσουν. Και τι γίνεται, τι κάνει
Αυτή η χειδαιότητα που λέμε ανθρωπότητα. Αυτή η χειδαιότητα που λέμε ανθρωπότητα παίρνει και εγκαθιδρύει τον ορθολογισμό και τον εμπειρισμό. Πάνω στο οποίο ο Νίτσε τοποθετείται και λέει ότι αμφισβητεί τη φύση η οποία είναι υποταγμένη σε νόμους και κανονικότητες, ότι δεν αναγνωρίζει τίποτα πιο αυθεντικό από τη ρευστότητα και τις εξελίξεις που προκύπτουν από τη ρευστότητα και αρνείται τις τυπολογίες που προκύπτουν από τον εμπειρισμό και από τα δεδομένα. Διότι ο εμπειρισμός και τα δεδομένα τι είναι σε τελική ανάλυση? Είναι η ιδιοτέλεια του ανθρώπου, ο οποίος απορρίπτει τις ενοχές του, απορρίπτει τα λάθη του, απορρίπτει την καταγραφή των ροών του ποταμού, φτιάχνει αρνητικά αναχώματα προσβάλλοντας το Θεό Απόλλωνα και προσβάλλοντας και το Θεό Διόνυσο που είναι η ροή, διότι παίρνει ό,τι πιο ευτελές από αυτή τη ροή για πάρτι του, ενώ ο Διόνυσος έχει όλο το υλικό της ροής, και με αυτόν τον τρόπο ο άνθρωπος δικαιώνει την υποταγή στον κοροναϊό, στα κελεύσματα του κοροναϊού, στα κελεύσματα των υποχρεωτικοτήτων, των πιστοποιητικών, των εμβολιασμών. Ο άνθρωπος, επειδή είναι επιλεκτικός, επειδή είναι selective, ξεχνάει ότι αυτή τη στιγμή στη Γαλλία και στην Ελλάδα, στην Ελλάδα και στη Γαλλία, άνθρωποι γιατροί, νοσηλευτές και γενικώς άνθρωποι του υγειονομικού χώρου, οι οποίοι αρνούνται να εμβολιαστούν, δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν να φάνε ή κάνουν παρέργα, χάνουν τα ασφαλιστικά τους δικαιώματα. Και επειδή ο άνθρωπος φτιάχνει νέες μνήμες και νέες τυπολογίες, ξεχνώντας αυτούς οι οποίοι καταγράφονται στη ροή του ποταμού και προς τους οποίους θα έπρεπε να είναι αλληλέγγυος, αυτός ο άνθρωπος δημιουργεί αναχώματα, αρνητικά στάσεις αρνητικές, αναχώματα αρνητικά της ροής του ποταμού. Θα έλεγα εγώ, δεν τα λέει η Μπαρμπάρα Στιγκλέρ, διότι εμείς δεν μεταφέρουμε την ανάλυση Μπαρμπάρα Στιγκλέρ, αλλά στοχαζόμεθα επί της αναλύσεως και της νιτσεϊκότητας της Μπαρμπάρα Στιγκλέρ. Δηλαδή, η μη μνήμη ανάγκουμε στην ελευθερία, σωστά το τοποθετώ? Σαφέστατα ναι, σαφέστατα ναι. Δεν λέμε στην ελευθεριότητα, διότι και η ελευθεριότητα είναι τυραννία. Ελευθερία είναι και αυτοδέσμευση, αλλά είναι αξιοπρέπεια, είναι ιστορικά θέσφατα κατά την έννοια της αξιοπρεπίας των δικαιωμάτων, της ιδιοπροσωπείας και των επιλογών. Φαντάσου δηλαδή, ας πούμε, να δώσουμε αυτά παραδείγματα. Γνωρίζεις ότι εγώ δέχομαι κάποιες ιατρικές φροντίδες και ότι τους ανθρώπους οι οποίοι μου τις παρέχουν, τους εκτιμώ, μου λένε την αλήθεια, τις ευνοϊκές για μένα διαγνώσεις τους, ότι ξέρω εγώ, έχω ένα προσδόκιμο ζωής 30 χρόνων κτλ. Εσύ και εγώ έχουμε τον ίδιο οδοντίατρο, τον οποίον τον λατρεύουμε και μάλιστα μετά τη θεραπεία ήπιαμε και ένα ποτό μαζί με τον Γιάννη. Κοίταξε να σου πω όμως. Και οι γιατροί οι οποίοι επιλαμβάνονται εμώ και πραγματικά τους αγαπώ και τους είμαι υπόχρεος και τους λατρεύω. Και ο γιατρός ο οποίος επιλαμβάνεται των οδόντων σου και των οδόντων
ο δεμπιατρός μας. Τι μεμουάρ έχουν, τι μνήμη έχουν. Είναι και οι δύο selective. Και οι δύο ομάδες γιατρών, είναι συγκεκριμένα δύο, τρεις, τέσσερις γιατροί. Εκ των οποίων ένας κοινός, ο δοντίατρος. Είναι selective, δηλαδή είναι επιλεκτική η μνήμη τους. Ξεχνάνε ότι κάποιοι συνάδελφοί τους πεινάνε. Εδώ αυτή η σελεξιόν που κάνουν, αυτή η επιλογή που κάνουν, η οποία είναι επιλογή μικρού άνθρωπου, ενώ παρέχουν εντύμως τις ιατρικές τους υπηρεσίες. Έτσι. Θα συναντήσουμε κάποια άλλη θεότητα. Την Νέμεση. Διότι η Νέμεση παρεμβαίνει. Εγώ δεν την έλεγα την Νέμεση, χωρίς να τη λέει η Μπάρμπαρα Στιγκλέρ. Στοχαζόμαστε επί του στοχασμού της, είπαμε. Δεν μεταφέρουμε το στοχασμό της. Ποιος είμαι εγώ που θα το μεταφέρω, ο απλός. Ε? Λοιπόν, η Νέμεση θα παρέμβει. Δηλαδή θα έχουμε και άλλες θεότητες. Δεν θα έχουμε μόνο τη ροή του Διονύσου και τα αναχώματα του Απόλλωνος, τις στάσεις και τα αναχώματα, στάσεις εκλωτίου του Απόλλωνος. Θα έχουμε και την έμεση. Κωνσταντίνε, η μνήμη, ναι, πολύ σωστά λες, είναι επιλεκτική. Ο Νίτσε το λέει και η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ. Εγώ, ναι, εγώ πίνω νερό τώρα. Κάνω incorporation, κάνω ενσωμάτωση. Λοιπόν, όμως μπορεί να έρθει σε ένα μέλλοντα χρόνο. Ποια? Η μνήμη. Η μνήμη που έχει επιλεχθεί να μην είναι μνήμη, αύριο μπορεί να επανέλθει. Κοίταξε, εσύ είσαι και της ιαπωνικής εμπειρίας και γνωρίζεις ότι γίνεται και χαρακίρι. Δεν ξέρω αν κάνουν κάποιοι από αυτούς χαρακίρι κάποτε. Πάντως αυτή τη στιγμή είναι σε αυτό που λέει ο πολλής κόσμος, ύπνωση. Και εμείς σε ποια κατάσταση είμαστε? Διότι η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, μεταρχόμενη τον Νίτσε, μας το λέει ορθά κοφτά. Πώς είμαστε εμείς χαρακτηρισμένοι? Συνωμοσιολόγοι. Κονσπιρασιονίστε. Καθαρά. Δηλαδή ο Νίτσε, φίλε και εν Χριστώ αδελφέ ταξιάρχα, είναι κραυγαλαίο παράδειγμα συνωμοσιολόγου για την ανθρωπότητα που αυτός και εμείς περιφρονούμε. Είναι conspirationist. Είναι συνωμοσιολόγος. Όταν βλέπεις ένα κύριο ο οποίος προεδρεύει του Υπουργικού Συμβουλίου, είναι πρωθυπουργός της χώρας και έχει κάνει λόγο για ψεκασμένους. Όταν βλέπεις έναν αρχηγό κράτους, πρόεδρο δημοκρατίας στη Γαλλία, που προεδρεύει και του Υπουργικού Συμβουλίου και, και του κράτους και της κυβερνήσεως, ο πρόεδρος είναι δεν είναι ο πρωθυπουργός στη Γαλλία, δεν είναι η κυρία Μπόρν, Φλωράνς, αλλά είναι ο πρόεδρος κύριος Εμμανουέλ Μακρόν. Τι έχει πει? Τους ανεβολίες τι θα μας κάνει? Μπίπ. Ο Εμμανουέλ θα μας αυτόσει. Je vais les emmerder. Θα τους ενοχλήσω. Που δεν ενοχλήσω, είναι κάτι πολύ χυδαίο. Είναι αμετάφραστο ίσως. Και τι άλλο λέει? Οι ανεύθυνοι δεν είναι πλέον πολίτες. Les responsables ne sont plus citoyens. Και γιατί από την μειοψηφία η οποία λέγεται πλειοψηφία, δηλαδή αυτοί που πάνε και ψηφίζουν και όπως οι ψήφοι δημιουργούνται και όπως αυτοί καταμετρώνται, επανεκλέγεται αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος κινείται από συμφέροντα κτλ. Μπορείς να κατέβεις έτσι, χήμα. Πρέπει να έχεις χρήματα, πρέπει να έχεις υπογραφές που θα σε προτείνουν εκλεγμένων. Είναι μια ολόκληρη διαδικασία για να κατέβεις πρόεδρος στη Γαλλία. Τι συμβαίνει? Οι ψηφοφόροι τι έχουνε? Memoir selective. Επιλεκτική μνήμη. Ναι ή όχι?
Μπορεί έναν άνθρωπο ο οποίος λέει ότι τους πολίτες ή οι πολίτες είναι σύνολο με διάφορες απόψεις, διάφορες τάσεις, αλλά είναι όλοι πολίτες. Ξέρεις, θέλω να διαφωνήσω, αλλά δυστυχώς δεν διαφωνώ. Αυτό είναι το σε θέμα. Τι θέλεις να διαφωνήσω? Όχι, θέλω να διαφωνήσω. Και εσύ ως ταξιάρχης θες να διαφωνήσεις? Ναι, σε αυτό, αλλά έχεις απόλυτο δίκιο με το θέμα της επιλεκτικής μνήμης και των ψυχοφόρων. Εγώ έχω δίκιο, ο Νίτσε έχει δίκιο. Γίνεται αυτό που γίνεται επειδή υπάρχει επιλεκτική μνήμη και ουσιαστικά επιλεκτική μνήμη... Ιδιοτελής. Ναι. Προσπαθώ να βάλω τώρα μία λέξη. Τους βάζει όλους πιο μαντρί. Το μαντρί νομίζω... Ναι, αλλά θα χαλάσει η συνταγή και θα χαλάσει πολύ βία. Λοιπόν, για να πηγαίνουμε και προς ένα Απολλώνιο ανάχωμα, δηλαδή να τερματίσουμε τη σημερινή μας συνάντηση, θα αναγνώσω κάποια κομμάτια του βιβλίου της Μπαρμπαρά Στιγκλέρ που λέει «Για τον Νίτσε», λέει η Μπαρμπαρά Στιγκλέρ, «η εξέλιξη υποθέτει να είναι κάποιος ικανός να μεταλλάσσεται ο ίδιος με τρόπο δραστήριο και αυθεντικό εκβαθέων. Και όταν ο ίδιος μεταλλάσσεται, διότι όλα εξελίσσονται έτσι και εμείς στο ποτάμι μας έτσι, και όταν ο ίδιος εξελίσσεται, μεταλλάσσεται, την ίδια στιγμή να αλλάζει τον κόσμο γύρω του. Δεν είναι δηλαδή η μεταλλαγή από άνθρωπος να γίνει σε πίθηκος και να ξεχνάς, γιατρέ, ότι άλλοι γιατροί και άλλοι νοσηλευτές και άλλοι άνθρωποι της υγείας εν γέννη που δεν εμβολιάζονται είναι στην πείνα και σε κάποιους εξιντάριδες σαν και εμένα που δεν εμβολιάζομαι και δεν θα εμβολιαστώ ποτέ μου, μόνο νεκρό θα με εμβολιάσουν. Διότι έχω πιστεί ότι το εμβόλιο είναι καλό και τους λέω ούμε επίσης, κάνουμε επίσης, κάθαρμα. Λοιπόν, εσύ να γίνεσαι τρανσφορμέ, να γίνεσαι, να μεταλλάσσεσαι από άνθρωπος σε πίθηκο, χωρίς να μεταλλάσσεσαι για να μεταλλάξεις θετικά το περιβάλλον σου. Αυτή είναι η νιτσεϊκή σκέψη την οποία επεξεργάζεται η νιτσεϊκότητα της Μπαρμπαρά Στιγκλέρ. Δηλαδή αλλάζω, διότι είμαι μέσα στο Διονυσιακό Ηρακλείδιο ποτάμι. Αλλά αλλάζω για να αλλάξω τα κακό κείμενα, θα έλεγα εγώ. Για να κάνω κάτι ποιοτικό. Δεν αλλάζω για να ξεχάσω ότι ο συνάδελφός μου πεινάει και να γίνω από γιατρός άνθρωπος πίθηκος. Αυτή λοιπόν η βαθιά προσαρμογή, η αυθεντική, δηλαδή αλλάζω για να αλλάξω το έξω, του είναι που αλλάζεται από αυτό που είναι έξω από μένα και αυτό που είναι έξω από μένα που αλλάζει από μένα. Εγώ δηλαδή αλλάζω για να αλλάξω το εξωτερικό περιβάλλον, υποκινούμενος από την αλλαγή του εξωτερικού περιβάλλοντος αλλάζω εγώ και υπάρχει αυτή η αλληλοδιάδραση. Έτσι. Αυτά τα στοιχεία, λέει, μπλοκ le processus d'adaptation, μπλοκάρουν την εξέλιξη της προσαρμογής. Την προσαρμογή δηλαδή δεν την κάνουν φτήνια. Δεν την κάνουν φτηνή προσαρμογή. Νομίζω, το έδωσα. Ναι. Okay. Λοιπόν, αυτή η νέα κοινωνική και πολιτική απέτηση μιας νέας μορφής ελευθερίας μπλοκαρίστηκε, εμποδίστηκε από τον αυταρχικό φιλελευθερισμό, τον μη ας πούμε αυθεντικό φιλελευθερισμό του 20ου αιώνα. Όπου τι έγινε, χρησιμοποίησαν
την ανταπτασιόν, την προσαρμογή, πώς, πετώντας ανθρώπους στο σκουπιδοντενεκέ. Και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πεταχτεί στο σκουπιδοντενεκέ, ξεχνούν ότι κάποιοι άνθρωποι πετάχτηκαν στο σκουπιδοντενεκέ. Αυτό, ο Νίτσε που έχει ακούσει τα μύρια όσα, είναι ο πρώτος μέσα στην νεωτερικότητα και στην αρχή της νεωτερικότητας, στην εποχή του τηλέγραφου, του τηλεγράφου. 1844 γεννήθηκε. Και μετά των άλλων ανακαλύψεων και εφευρέσεων, ήταν ο πρώτος ο οποίος αυτή την επιλεκτική προσαρμοστικότητα αντιστάθηκε. Για τον Νίτσε, αντίθετα με τους οπαδούς της φτηνής προσαρμογής, θα το έλεγα, παραφράζοντάς το, η εξέλιξη προϋποθέτει για τον Νίτσε, αντίθετα με τους φτηνιάριδες της προσαρμογής. Το φτηνιάριδες το βάζω εγώ για να δείξω τι εννοεί, γιατί είναι ολόκληρο κατεβατό, δεν μπορούμε να το... Λοιπόν, η εξέλιξη προϋποθέτει να είναι κάποιος ικανός να μεταβληθεί ο ίδιος με τρόπο δραστήριο και να μεταβάλει το περιβάλλον του. Να μην μιμηθεί δηλαδή, που λέει παρακάτω, το ζυμάρι το οποίο μεταλλάσσεται ανάλογα με το χώρο στο οποίο το βάζεις προκειμένου να πάει να ψηθεί στο φούρνο. Δηλαδή, η μεταλλαγή του ανθρώπου βεβαίως και είναι αναπόφευκτη μέσα από τη ροή την Ηρακλήτιο που ο Θεός Διόνυσος προσφέρει ως φαινόμενο βιολογικό, το οποίο μετά γίνεται φυσικό ή φυσικό που μετά γίνεται βιολογικό και μπορούμε να το στοχαστούμε φιλοσοφικά, η ανθρωπότητα να το επεξεργαστεί ιατρικά, βιολογικά, φυσικά, οι άλλες ας πούμε τάσεις του επιστητού να το εξηγήσουν κοινωνιολογικά και πολιτικά κτλ. Ή να του δώσουν, να δώσουν εξηγήσεις, να δημιουργήσουν νομικές φόρμες, νομικές μορφές. Λοιπόν, φυσικά αυτή η εξέλιξη είναι αναπόφευκτη, αλλά αυτή η εξέλιξη σε κάθε στάση της και σε κάθε θέση αναχώματος δεν πρέπει να φέρνει την ποιότητα της καταστροφής. Και ποια είναι η διαφορά, για να καταλήγουμε, αυτού που ζούμε τώρα ως στάση και ως κλωτούρα, ως ανάχωμα, με αυτά που ζήσαμε πριν, δηλαδή πρώτο παγκόσμιο, δεύτερο παγκόσμιο, ψυχρό πόλεμο και τα λοιπά που έχουμε πει τόσες φορές, που είχαμε ζήσει. Ότι στις προηγούμενες στάσεις και στα προηγούμενα αναχώματα υπήρχε και η άλλη άποψη, υπήρχε το άλλο, υπήρχε και ένας ηρωισμός. Μην παραξηγηθώ, ο ηρωισμός του ναζισμού ή ο ηρωισμός του φασισμού, ο ηρωισμός της δημοκρατίας, ο ηρωισμός του φιλελευθερισμού, ο ηρωισμός του Τσόρτσιλ, ο ηρωισμός του Χίτλερ, ο ηρωισμός του Χιροκίτο, ο ηρωισμός του στρατηγού Τόζο, ο ηρωισμός του στρατηγού Ρόμελ, ο ηρωισμός του Πετέν, ο ηρωισμός του Ντεγκόλ, ο ηρωισμός του Πάτον, ο ηρωισμός του Αϊζενχάουερ, ο ηρωισμός των κομμουνιστών, ο ηρωισμός των αναρχικών, έτσι, ηρωισμοί. Okay. Νομίζω ότι δεν θα παραξηγηθώ, κατάλαβες ας πούμε. Ναι. Τώρα γαμώ την αυτή μου, δεν υπάρχει ηρωισμός. Voilà. Καλή συνέχεια να κοινά.